Ιστορική για τα ελληνικά δεδομένα χαρακτηρίζεται η απόφαση με την οποία κρίθηκε προφυλακιστέως ο 23χρονος νεαρός, ο οποίος προημερών σκότωσε γάτα σε περιοχή της Πάτρας. Πρόκειται για την πρώτη προφυλάκηση η οποία γίνεται για ζωοκτονία στην Ελλάδα. Συγχαρητήρια και στους δικαστικούς και στην ομάδα την νομική της Πανελλήνιας Φιλοζωικής και Περιβαλλοντολογικής Ομοσπονδίας, η οποία παρουσίασε το θέμα με πάρα πολύ καλό τρόπο και επετεύχθη αυτό που επετεύχθη. Δηλαδή να προφυλακιστεί ο κατάλληλα άνθρωπος σε εισαγωγικά, ο οποίος κατακριούργησε μια γατούλα στην Πάτρα. Και αυτό θα πρέπει να γίνει, να έρθει ένα σοβαρό μήνυμα και στους υποψήφιους δολοφόνους, γιατί για δολοφόνοι πρόκειται, των αδέσποτων ζώων. Είναι η εφαρμογή του νέου νόμου, ο οποίος προβλέπει και 10 χρόνια φυλακή και πολύ αυξημένο πρόστιμο. Το πρόβλημα όμως είναι να μπει φυλακή, γιατί πάρα πολλοί την κοπανούσανε. Δηλαδή πληρώνανε ένα πρόστιμο, βγαίνανε με αναστολή κτλ. Ούτε γάτα ούτε ζημιά. Τώρα όμως με αυτή την προφυλάκηση δημιουργούνται άλλα δεδομένα και θα πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά όσοι θέλουν είτε να φωλιάζουν, είτε να κατακριουργούν, είτε να δολοφονούν τα δεσποτούλια. Ο νόμος που τέθηκε σε ισχύ από τον περασμένο Νοέμβριο προβλέπει ότι όποιος θανατώνει ή βασανίζει ζώο είναι αντιμέτωπος με κακούργημα και οι προβλεπόμενες ποινές είναι κάθριξη έως 10 χρόνια και χρηματική ποινή. Παράλληλα με τον ίδιο νόμο, αναβαθμίστηκαν οι εισαγγελικές αρμοδιότητες και ο εισαγγελέας μπορεί να αφαιρέσει κάποιο κακοποιημένο ζώο ή ζωοσυντροφιάς από το παραβατικό άτομο, ενώ υπενθυμίζεται ότι στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου υπάρχει εδώ και χρόνια ο αντιεισαγγελέας, ο οποίος είναι αρμόδιος για την προστασία των ζώων. Ο παλαιότερος ήταν 5 χρόνια, δηλαδή δεν ήταν κακούργημα, ενώ ο νέος νόμος προβλέπει ότι είναι κακούργημα πλέον. Και από τη στιγμή που υπερβεί τα 5 χρόνια, προφυλακίζεται κιόλας. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι ένα ζώο είναι έμβιο όν, το οποίο έχει όλα τα συναισθήματα που έχουν και οι άνθρωποι. Και πόνο και δίψα και στεναχώρια και πολλά άλλα συναισθήματα που έχουμε και εμείς οι άνθρωποι. Αυτό δεν το έχει καταλάβει. Και αυτό ίσως είναι έγκυται στην κουλτούρα μας, η οποία δεν είναι τόσο ανεπτυγμένη στη φιλοζωία. Τελευταία χρόνια όμως έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ το φιλοζωικό κίνημα. Η είδηση για την προφυλάκηση του 23χρονου έγινε γνωστή από την Πανελλήνια Φιλοζωική Ομοσπονδία. Πάντως οι φιλόζωοι επισημαίνουν ότι οι πολίτες θα πρέπει να εκπαιδευτούν από μικρή ηλικία. Αυτό το στόχο έχει το μάθημα φιλοζωίας, το οποίο εντάσσεται πιλωτικά σε συγκεκριμένα σχολεία της χώρας. Η Πανελλήνια Φιλοζωική Περιβαλλοντολογική Ομοσπονδία προσπαθεί να εντάξει το μάθημα της φιλοζωίας στο δημοτικό σχολείο. Δηλαδή έγιναν κάποιοι προσπάθειες πέρσι και εκτιμώ ότι από φέτος στα δημοτικά, τουλάχιστον από την τρίτη δημοτικού και μετά, θα μπουν ορισμένα μαθήματα φιλοζωίας. Ο 23χρονος συνελήφθη την περασμένη Δευτέρα έπειτα από καταγγελίες ότι περιφερόταν στους δρόμους με το άψυχο σώμα γάτας, την οποία είχε σκοτώσει λίγο νωρίτερα. Στα χέρια του κρατούσε και τη λεπίδα με την οποία είχε θανατώσει το ζώο, σύμφωνα με την ΕΡΤ.